Έχοντας ανοίξει το Notebus++, θα γράψουμε τους πρώτους μας κώδικες. Ο πρώτος μας κώδικας είναι, όπως είπαμε και πριν, το HTML element, το στοιχείο HTML. Οπότε γράφουμε, πατάμε Swift HTML, κλείνουμε, πατάμε Enter και κλείνουμε τώρα το tag μας HTML. Εδώ πέρα έχουμε ανοίξει HTML, το L. Έχουμε ανοίξει το HTML μας. Τώρα εδώ πέρα δηλώνουμε ότι η γλώσσα που θα γράψουμε παρακάτω είναι HTML. Μετά θα γράψουμε το tag head. Και φυσικά θα πρέπει να το κλείσουμε. Βάζουμε αυτήν την κάθετος head. Το κλείνουμε. Και αφήνουμε βέβαια και κάποιο κενό. Μετά, αυτά τώρα θα τα γράφουμε, είπαμε, δεν θα το βλέπουμε στο site μας. Αυτό το head που θα γράψουμε τώρα και τον τίτλο θα φαίνεται στο πάνω μέρος του site, στο browser δηλαδή θα φαίνεται, στο Chrome, στο Google, Opera, δεν ξέρω ποιο χρησιμοποιεί ο καθένας. Και θα βάλουμε τίτλο. Και πάλι αυτό το tag μας θα κλείσει. Και εδώ πέρα γράφουμε στοιχεία για το site μας. Τώρα ας βάλω εγώ τέχνη web design. Ωραία. Και μετά, το επόμενο μετά το head είναι το body, το βασικό μας κορμός δηλαδή για το site. Γράφουμε body. Αυτό είναι το body element. Και όπως κάθε element πρέπει να κλείνει. Αφήνουμε κάποιον γιατί θα γράψουμε διάφορα στοιχεία εδώ πέρα. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε καταρχήν να το σώσουμε. Θα το σώσουμε επιφάνεια εργασίας. Θα το ονομάσουμε, εγώ θα το ονομάσω index.html. Μπορούμε να γράψουμε απλά index και από εδώ πέρα να επιλέξουμε ότι είναι HTML. Αλλά τώρα για να μην ψάχνουμε εδώ πέρα που είναι, γράφουμε .html και το αποθηκεύουμε. Και τώρα βλέπετε, επειδή είναι HTML, το Notepad C++ μας βοηθάει και μας δείχνει τα χρώματα. Όταν έχουμε tag, ξέρω εγώ, μας δείχνει με μπλε χρώμα. Όταν έχουμε κείμενο, μας το δείχνει με μαύρο χρώμα. Αυτό μας βοηθάει βέβαια για να κάνουμε τις λειτουργίες μας πιο εύκολα. Ωραία, καταρχήν ας τρέξουμε το HTML μας. Να το δούμε σε μια σελίδα, να δούμε τι έχουμε δηλαδή τώρα. Δηλαδή πόσες επιλογές έχουμε, Safari, Chrome, Internet Explorer, Firefox. Εγώ θα το τρέξω με το Chrome. Και βλέπουμε τι έχουμε. Έχουμε μια άδεια σελίδα γιατί στο body δεν έχουμε γράψει κάτι. Αλλά βλέπουμε εδώ πέρα ότι γράφει εδώ πάνω τέχνη web designer, το οποίο είναι αυτό που έχουμε γράψει στον τίτλο εδώ πάνω. Οπότε άμα αλλάξουμε αυτό εδώ, ας το βάλουμε παύλα web designer, το σώζουμε, πηγαίνουμε στο Chrome, κάνουμε μια ανανέωση σελίδα και βλέπουμε ότι έχει αλλάξει. Λοιπόν, τώρα ας πάμε στο βασικό μας κορμό. Ας αρχίσουμε να γράψουμε κάτι απλό. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, ας πούμε. Ας το αποθηκεύσουμε και ας ξαναπάμε πάλι εδώ πέρα. Να το τρέξουμε. Βλέπετε εδώ, γεια σας, είμαι ο Γιάννης. Είναι απλά ένα κείμενο. Είδατε πως απλά έχουμε τώρα το κείμενό μας εδώ πέρα. Απλά γράψαμε στο body ένα κείμενο και το εμφανίζει. Ας δούμε τώρα κάτι άλλο. Ας γράψουμε ένα tag h1 που θα το βάλουμε αγγλικά, ωραία, h1, και όπως είναι με όλο το tag πρέπει να το κλείσουμε κιόλας. Ας το αποθηκεύσουμε και ας δούμε τώρα τι έχουμε. Βλέπετε,
ότι έχει βγάλει, έτσι, ότι έχει μεγαλώσει τη γραμματοσυρά μας και το έχει κάνει με πιο έντονα γράμματα. Αυτό είναι επικεφαλίδα 1. Ας δούμε παράδειγμα τι είναι δηλαδή επικεφαλίδα 1. Ας πάμε λίγο στο blog. Να καταλάβουμε ακριβώς τι κάνουν δηλαδή. Ας επιλέξουμε κάποια από αυτά. Δωρεάν domain name, ας πούμε. Και ας δούμε τώρα στο κείμενό μας τι έχουμε. Όπως θα παρατηρήσετε, βλέπουμε ότι έχουμε το κείμενό μας και έχουμε και τις επικεφαλίδες μας. Ωραία, φωτογραφίες, βίντεο. Άμα κάνουμε δεξί κλικ εδώ πάνω και πατήσουμε έλεγχος, παρόμοιο έχει και το Mozilla, θα δούμε ακριβώς τους κώδικες. Ας πούμε αυτό εδώ πέρα βλέπετε είναι H2, επικεφαλίδα 2. Αν πάμε παρακάτω, να το κλείσουμε λίγο αυτό. Αν πάμε παρακάτω, θα δούμε κάποιο άλλο κείμενο. Πατάμε έλεγχος, πάλι το ίδιο, και θα δούμε ότι είναι παράγραφος. Ας δούμε αυτούς τους κώδικες τώρα εμείς, για να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται. Ανοίγουμε το Node++ και ας γράψουμε κάτω από το «Γεια σας, είμαι ο Γιάννης». Ας ανοίξουμε το tag μας παράγραφος. Και όπως είπαμε πρέπει να κλείνει και το tag. Ωραία. Και μέσα σε αυτό ας γράψουμε ας το γράψουμε με ελληνικά. Είμαι web designer, ας πούμε. Και να δούμε τώρα τη διαφορά. Αποθηκεύουμε. Ανανεώνουμε τη σελίδα μας και βλέπετε, είμαι web designer. Βλέπετε η παράγραφος, τη διαφορά με την επικεφαλίδα 1. Ας δοκιμάσουμε τώρα να βάλουμε μια επικεφαλίδα 2. Να δούμε τι διαφορά θα έχει. Ας το βάλουμε, πατάμε Enter, ας το βάλουμε κάτω από το H1 για να δούμε τη διαφορά. Ας βάλουμε ας πούμε έχει ωραίο καιρό. Αποθηκεύουμε. Κάνουμε μια νέα σελίδα και λέμε ότι το ΙΤΑ2 είναι πιο μικρό. Η επικεφαλίδα 2 δηλαδή. Το H2 είναι πιο μικρό. Η παράγραφος βέβαια πιο μικρή. Πιο συνηθισμένα είναι το H1 και το H2. Το H1 και το H2 υπάρχει, θα συναντήσετε από το H1 μέχρι H6 και φυσικά όσο πηγαίνουμε από το 2 και πάνω θα μικραίνουν οι επικεφαλίδες μας. Οι πιο συνηθισμένες είναι H1, H2, H3, θα δείτε και H4 στην κάποια σελίδα, αλλά H5, H6 είναι πιο σπάνιες να τις χρησιμοποιήσει κάποιος. Λοιπόν, μάθαμε για τις παραγράφους. Τώρα να δούμε κάτι άλλο. Ας προσθέσουμε ακόμα κάποιο κείμενο εδώ πέρα. Ας το ζήσουμε αυτό βασικά. Και ας γράψουμε κάτι άκυρο. Σήμερα ο καιρός είναι καλός, αλλά στο δελτίο καιρού έλεγαν ο καιρός ότι θα είναι χάλια. Τελεία. Ελπίζω
αύριο να έχει πάλι καλό καιρό. Το αποθηκεύουμε, ανανεώνουμε. Σήμερα ο καιρός είναι καλός, αλλά στο δελτίο καιρού, καλά έχουμε βρει, αλλά δεν πειράζει, έλεγαν ο καιρός θα είναι χάλια. Ελπίζω αύριο να έχει πάλι καλό καιρό. Ας πούμε ότι εμένα δεν μ' αρέσει και ήθελα να αλλάξω σειρά εδώ πέρα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Αυτό είναι ένας άλλος κώδικας, που το δούμε τώρα αμέσως. Μετά την τελεία εδώ πέρα, γράφουμε break, br, αφήνουμε κενό, κάθετος, κλείνουμε. Αυτό το tag απλά το γράφουμε όπως είναι, δηλαδή δεν χρειάζεται να το ανοίξουμε και να το κλείσουμε, απλά όπως είναι. Αποθηκεύουμε και θα δούμε τώρα τη διαφορά. Και βλέπουμε ότι μας έχει αλλάξει σειρά. Δηλαδή οτιδήποτε γράφουμε μετά το break, οτιδήποτε γράφουμε θα πάει απευθείας στην κάτω σειρά. Θα μπορούσαμε επίσης να αφήσουμε άλλο ένα κενό, να γράψουμε άλλο ένα break, να το αποθηκεύσουμε και να δούμε ότι θα έχει αφήσει άλλο ένα κενό. Βλέπετε. Αυτά είναι βασικά που θα τα δείτε συνήθως στις σελίδες, που χρειάζονται δηλαδή στην ιστοσελίδα. Τώρα εκτός από αυτά θα δούμε και κάτι άλλο, το οποίο εγώ θα το γράψω τώρα, θα το βάλω εδώ. Είναι μια γραμμή, οριζόντια γραμμή. Θα το έχετε δει σίγουρα στα site, είναι πολύ γνωστή αυτή η γραμμή. Απλά αυτό το χρησιμοποιούμε για να ξεχωρίζουμε στον κορμό μας κάποια πράγματα. Λοιπόν, θα γράψουμε όπως ήταν και το break, παρόμοιο είναι και αυτό, HR, κενό, κάθετος και κλείνουμε. Αποθηκεύουμε και τώρα θα δούμε τι είναι το HR, το στοιχείο HR. Και βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί μια γραμμή, η οποία χωρίζει το πάνω μέρος με το κάτω μέρος. Αυτό είναι για το μάτι μας, ας πούμε. Για να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τα στοιχεία μας στον κορμό του ιστοσελίδας μας. Λοιπόν, αυτά ήταν τα βασικά. Μετά θα μάθουμε άλλα πράγματα και αυτά χρήσιμα, για να μάθουμε πώς να κατασκευάσουμε μια ιστοσελίδα. Μόλις κατασκευάσουμε στην ιστοσελίδα, δηλαδή μετά μόλις τελειώσουν όλα τα μαθήματα, θα μάθουμε πώς να τα ανεβάζουμε. Θα τα ανεβάσουμε δηλαδή σε ένα hosting. Θα χρησιμοποιήσουμε και domain name, έτσι ώστε να μπορείτε και εσείς να δείτε ακριβώς πώς μπορείτε να φτιάξετε δικιά σας ιστοσελίδα και να την ανεβάζετε και να μπορείτε να τη βλέπετε κιόλας. Λοιπόν, αυτά για σήμερα και θα συνεχίσουμε στο επόμενο μάθημα. Ευχαριστώ.